Δίχως οικονομική υποστήριξη ή και κρατικές χορηγίες, ένας ιερέας αποφασίζει να ανοικοδομήσει ένα αρχαίο μοναστήρι. Ήρθαμε εδώ με έναν αμαξούι στην αρχή, με έναν καροτσάκι, λίγων άμμων, τσιμέτων, ένα χτίστη, έναν μάστορα, ο οποίος μέχρι τώρα είναι εδώ μαζί μας, είναι ο Αργυρού Ιωάννης, στον οποίο οφείλονται πάρα πολλά από αυτά το βλέπετε. Ο Άγιος Γεώργιος των Σπηλαίων βρίσκεται στην περιοχή ερήμη της Λεμεσού, ενώ είναι το πρώτο μοναστήρι που χτίζεται από εθελοντές εργάτες σε ολόκληρη την Κύπρο. Κάθε πέτρα εδώ έχει έναν όνομα. Γράφει πάνω Γιώργος, Μάριος, Ανδρέας, Μαρία, Άντρη, Έλενα. Γιατί όλα αυτά τα πράγματα, τα υλικά, τα κουβαλούμε από μόνοι μας. Πάρα πολλοί άνθρωποι, ακόμα και μικρά παιδάκια, ήρθαν εδώ να σκάψουν, ακόμα μωρά από το σχολείο. Αντί για οποιαδήποτε άλλη εργασία, ήρθαν εδώ και έσκαψαν. Ακόμα και περσινά παιδιά από το Λύκειο ήρθαν και έσκαψαν. Εκουβάλισαν πέτρες, εκουβάλισαν ξύλα, έβαψαν τα ξύλα. Ήταν πάρα πολύ παραμελημένο και σχεδόν μη επισκέψιμο. Και όσοι ετολμούσαν να πλησιάσουν, το έκαναν με πολύ προσοχή, γιατί ήταν δύσβατος ο χώρος και σχεδόν απρόσιτος, αλλά και πάρα πολύ δύσκολα έμπαινε κανείς μέσα στη σπηλιά, γιατί το ύψος της ήταν περίπου στο 1,5 μέτρο. Ένα φτιάρι και ένας κουβάς ήταν αρκετός για τον ιερέα και τους συμπολίτες του να σκάψουν μια γη ερημική με τεράστιους όγκους χώματος. Όλα αυτά που βλέπετε, αν κάποιος τα κοστολογήσει, τα βγάλει σε έναν υπέρογκο ποσό. Δεν υπάρχουν πηγές μεγάλες. Το μοναστήρι δεν έχει ούτε αρχιτέκτονα, ούτε μηχανικό, ούτε εργολάβο. Είναι δουλειά πρώτον του Θεού και του Αγίου και δεύτερον όλου του κόσμου. Χώμα, τούβλα, πέτρες και λογής υπηρεσίες αρχιτεκτονικής και κατασκευής προσέφεραν απλόχερα οι πιστοί χωρίς κανένα κόστος. Φαίνεται ότι μετά από πηγές που διαβάσαμε, ότι εδώ στην περιοχή μας έγινε το 12ο αιώνα ένας μεγάλος σεισμός που τα εγκρέμισε τα πάντα. Και έτσι όλες οι πηγές όπως βρίσκονται κατά σειρά εκόπηκαν από τη μέση, δηλαδή ήταν περίπου τον μπροστινό τους μέρος εγκρεμίστηκε. Από το 11 λοιπόν μέχρι το 12, το καλοκαίρι του 12, αναστηλωνόταν και συντηρείτο αυτόν το κομμάτι το οποίο βλέπετε και μπροστά μας που φαίνεται σήμερα η σημερινή μονή ήταν χώματα, όγκοι χώματος, τεράστιοι όγκοι χώματος. Βρεθήκαμε μπροστά σε χαλασμένες πέτρες και μια τρύπα, η οποία οδηγούσε στο κενό. Φέραμε ένα φανόν, ένα γλυφτοφάναρο και κατεβήκαμε μέσα στην τρύπα και διαπιστώσαμε ότι μέσα υπήρχε ένα κελάρι λαξευμένο μέσα στο βράχο από κάτω. Βρήκαμε σπασμένες κούζες στάμενες, οι οποίες στον πυθμένα τους είχαν από ό,τι φαίνεται είτε κρασί, είτε λάδια, είτε όσπρια, είτε ξύδι. Ήταν το κελάρι της μονής. Και επίσης προς τα βόρεια βρήκαμε μεγάλους ογκόλιθους, ο ένας πάνω στον άλλο, που φαίνεται να ήταν το τείχος που περιέφρασε την μονή. Το μοναστήρι αποτελεί το πρώτο στη χώρα που περιλαμβάνει τις εκκλησίες της Οσίας Μαρίας Αιγυπτίας, του Αγίου Ανδρέα δια Χριστού Σαλού και του Οσίου Σισόη του Μέγα. Καθώς βγάλαμε όγκους χώματος, γιατί το κάναμε αρκετά προσεκτικά μετά από αυτήν την εξέλιξη, το κάναμε πάρα πολύ προσεκτικά με μικρά σκαλιστηράκια και σκούπες και με πολύ προσοχή. Μπροστά στην Αγία Πρόθεση κάτω βρήκαμε ένα σταυρό του 8ου αιώνα που ήταν λειψανοθήκη. Ήταν μια μικρή λειψανοθήκη μεταλλική με τον Χριστό σταυρωμένο πάνω, που δυστυχώς όμως το καπάκι το οποίο συγκρατούσε το Άγιο Λείψανο, αλλά και ίσως να ήταν χαραγμένο πάνω και το όνομα του Αγίου που ήταν το Λείψανο, εχάθηκε.
απολέστηκε, δεν ήταν. Είχαμε ένα σταυρό του 6ου αιώνα που είναι πάνω Παναγία Νικοποιός, κάποιους άλλους σταυρούς. Βρήκαμε νομίσματα, αρκετά νομίσματα σκορπισμένα. Μάλιστα κάποιοι αρχαιολόγοι από την Ιταλία μας τα χρονολόγησαν, που έτυχε να είναι εδώ στο χωριό μας να κάνουν ανασκαφές, τα χρονολόγησαν και βρήκαν πάνω ήταν του Κόνστα και του Κωνσταντιου, διαδόχων του Μεγάλου Κωνσταντίνου. Υπήρξαν φορές που ο ιερέας σκέφτηκε να εγκαταλείψει την κατασκευή, αλλά θαύματα τον έπειθαν, χαρίζοντας του πυγμή για να συνεχίσει. Είχαμε 2 χρυσά νομίσματα, αυτά τα κουποτά όπως τα λένε στην Κύπρο, τα οποία έχουν πάνω το Χριστό και την Παναγία να στέφουν αυτοκράτορα των Ισάκιων των Κομνηνών του 11ου αιώνα. Όλη αυτή η εργασία κράτησε, δηλαδή να σκάβουμε μέσα και να βγάλουμε προς τα έξω το χώμα, από το 2004 μέχρι το 2011. Αγνοώντας τα περιοριστικά μέτρα για την πανδημία, ο Αρχιμανδρίτης προέβη σε Θεία Λειτουργία το Πάσχα του 2020. Εμείς πήγαμε εκεί, είδαμε τα περιπολικά, ήταν γύρω από το μοναστήρι και πήγαμε, είμαστε περίπου 100 συγχωριανοί με ειρηνικές διαθέσεις. Πήγαμε για να κάνουμε κάτι που να δημιουργήσουν προβλήματα ή ζημιές κάπου, τέλος πάντων. Απλώς είπαμε της αστυνομίας να φύγει από το μοναστήρι, γιατί για ποιο λόγο πήγαν να το περικρούσουν το μοναστήρι. Για να πιάσει τον Αλ Καπόνε ή τον Εσκομπάρ. Αν και αστυνομικοί επέβαλαν πρόστιμο στον ιερέα, οι πιστοί τους ανάγκασαν να απολογηθούν και να φύγουν. Η αστυνομία αυτό που μας είπε, μείνετε, κάποιοι από αυτούς φορούσαν μάσκες, μην έρθετε κοντά, να φύγετε. Και τους είπαν εμείς όχι, να φύγετε εσείς πρώτοι και μετά να φύγουμε εμείς. Και στο τέλος έτσι έγινε, φύγει η αστυνομία και μετά φύγαμε και εμείς ειρηνικά. Τι έκλαψαν το Πάσχα που επέρασε. Τι επώνεσαν το Πάσχα που δεν μπόρεσαν να φάνε με τα παιδιά τους ή να κάτσουν στο τραπέζι μαζί με τους γονείς τους και με τους κουμπάρους τους και με τους φίλους. Ποιοι? Μόνο οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, μόνο οι Ορθόδοξοι Έλληνες. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι ο πόλεμος δεν αναφέρεται μόνο στην Εκκλησία, αλλά και στην κουλτούρα μας, στον τρόπο που υπάρχουμε ως έθνος. Άρα είναι πολλά τα ερωτήματα, πάρα πολλά, και είναι κρίμα, πολύ μεγάλο κρίμα αν υπάρχουν ακόμα σήμερα άνθρωποι, έστω και σε θέσεις, επίσημες θέσεις, και προτιμούν να υπακούσουν και να ικανοποιήσουν τους ξένους παρά τον λαό για τον οποίο έχουν ταχθεί να υπηρετούν. Έπειτα από ανασύσταση της Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας της Κύπρου, η κυβέρνηση αρνήθηκε να επιχορηγήσει την κατασκευή του μοναστηρίου. Κανένας δεν είναι ένα αγρόσι. Εκείνοι που πληρώνουν είναι οι άνθρωποι που εκκλησία που βάλουν λεφτά για το μοναστήρι, ή εκείνοι που πάνε εξομολογούνται κοντά στον Πάτερ, πάνε και βοηθούν αφιλοκερδώς. Ο ένας είναι ηλεκτρολόγος, ο άλλος είναι μηχανικός, ο άλλος είναι χτίστης. Αν και η κυπριακή κυβέρνηση αδυνατούσε να χρηματοδοτήσει την ανοικοδόμηση της Ιεράς Μονής, ο Αρχιμανδρίτης Δημητριανός δεσμεύεται να ολοκληρώσει τις εργασίες με προσωπικές του αποταμιεύσεις και δωρεές του κοινού. Ο Μητροπολίτης είπε θα προχωρήσουμε τώρα, να γίνουν έτσι τι θα γίνει, και μετά όταν ξεπεραστούν κάποια προβλήματα όσον αφορά τους χώρους γύρω-γύρω, τους κτηματικούς, τότε γιατί ο Μητροπολίτης είναι ο υπεύθυνος, είναι εκείνος ο οποίος έχει την ευθύνη και το δικαίωμα και την εντός εισαγωγικών και εκτός εισαγωγικών την εξουσία και την αγαθή διάθεση να μεταφέρει το αίτημα αυτόν στην Ιερά Σύνοδο της Εκκλησίας της Κύπρου και η Ιερά Σύνοδος να επανασυστάσει, να κάνει επανασύσταση της μονής αυτής. Οι εθελοντικές εργασίες συνεχίζονται για την ώρα, ενώ ελπίζουμε να ξεπεραστούν τα προβλήματα με τις γύρω περιοχές σύντομα.